Σας καλωσορίζουμε όλους. Ο Θεός μας είναι καλός Θεός, υπέροχος Θεός. Καλωσορίζουμε και εσάς οι οποίοι μας βλέπετε μέσα από το διαδίκτυο. Ξεκινήσαμε την Κυριακή την νηστεία του Δανιήλ και γενικά θα το πούμε, γενικά το να νηστεύσουμε και να προσευχόμαστε, να νηστεύσουμε και να προσευχηθούμε και για μας, για τις οικογένειές μας, αλλά και για την Εκκλησία του Χριστού και στην Εκκλησία της Κρήτης, Αθήνας, Θεσσαλονίκης, Γιαννιτσών και Καβάλας και όλοι μαζί συγχρονισμένα έχουμε πέσει στα γόνατα. Σήμερα θα ήθελα να εξηγήσω τι ακριβώς είναι νηστεία, γιατί πολλές φορές κάνουμε νηστεία γιατί το κάνει η Εκκλησία ή γιατί πρέπει να κάνω νηστεία. Θα το ξεκαθαρίσουμε τι είναι νηστεία, τι μας βοηθάει η νηστεία, τι δεν είναι νηστεία. Νηστεία δηλαδή δεν είναι να είμαι γεμάτος μίσος, γεμάτο ασυγχωρεσία, γεμάτο να θέλω να φανώ ότι και εγώ τι κάνεις. Είμαι καλά, ξέρεις, με την νηστεία πρέπει να την κάνω. Αυτό δεν είναι νηστεία. Αυτό είναι το κάνω για να φανώ στους άλλους. Κάποιοι βέβαια έρχονται μέσα γιατί κάποιες φορές η νηστεία όταν είναι πολυήμερη και τέτοια έρχεται και μου λέει έχω πονοκέφαλο γιατί κόβω αυτό, κόβω τον καφέ ή κόβω κάτι άλλο και το καταλαβαίνω. Εσύ θα κρίνεις όμως. Τι θέλω να πω. Εάν παίρνεις φάρμακα και πρέπει να φας, μην κόψεις το φαγητό σου. Αν δεν ρωτήσεις τον γιατρό σου. Μην κόψεις τα φάρμακά σου. Νηστεία δεν είναι θα κόψω τα φάρμακά μου, γιατί μπορεί να υπάρχει κάποια επιπλοκή. Θα ρωτήσεις τον γιατρό σου, εγώ τι θα έκανα. Θα έτρωγα, αν πρέπει να πιω τα χάπια μου, θα πιω τα χάπια μου και νηστεία είναι εκεί που θα έβλεπα τηλεόραση, δεν θα δω τηλεόραση. Εκεί που θα έβλεπα TikTok, δεν θα δω TikTok. Εκεί που θα έκανα κάτι άλλο, θα κάνω νηστεία σε αυτό και θα δοθώ περισσότερο στον Κύριο. Νηστεία τι είναι, νηστεύω είναι δεν τρώω, αφιερώνω όμως περισσότερο χρόνο, παίρνω χρόνο από την καθημερινότητά μου και την αφιερώνω στον Κύριο. Ο Θεός και κάτι άλλο που θέλω να ξέρουμε, νηστεία είναι δεν κάνω χάρη στον Θεό, ζητάω χάρη από τον Θεό. Όταν κάνω νηστεία. Έτσι λοιπόν, τι θέλω, όταν πάμε όλοι μαζί αυτές τις ημέρες, τις οποίες είναι 21 ημέρες του Δανιήλ, όσοι δεν το έχετε μπορούμε να σας δώσουμε τι μπορείς να φας και τι δεν μπορείς να φας, αλλά κάποιοι όμως λέει εγώ δεν μπορώ αυτή την νηστεία, εγώ μπορώ να κάνω μία ημέρα νηστεία ή θα κάνω σε 3 εβδομάδες 3 φορές νηστεία, αυτήν την ημέρα. Έτσι θα πάρουμε, θα επικοινωνήσουμε γιατί θέλουμε να καλύψουμε και τις 21 ημέρες. Εμείς είμαστε με την Αθήνα συγχρονισμένοι και θα μπούμε και θα καλύψουμε κάθε ημέρα της Αθήνας. Και εκεί μέσα σε αυτήν την νηστεία, αν έχεις κάποια ιδιαίτερα αιτήματα, μπορείς να τα βάλεις αυτοί που παίρνουν ολόκληρη ημέρα νηστείας και την ξεχωρίζουν, να τους δίνουμε τα αιτήματά σου. Έτσι. Ελάτε λοιπόν να ακολουθήσετε με πάνω σε αυτό. Τι ακριβώς είναι νηστεία. Νηστεία δεν είναι τιμωρία του σώματος, είναι να αναγκάσουμε τον Θεό να μας ακούσει. Είναι μια επιλογή που κάνουμε να βάλουμε τον Θεό πρώτο από τις ανάγκες μας, από την σάρκα μας. Διαλέγω μόνος μου να το κάνω αυτό. Δεν στερούμε απλώς το φαγητό, δεν κόβω το φαγητό γιατί έτσι θέλω και να δείξω κάτι, αλλά στρέφω την καρδιά μου προς τον Θεό. Είναι μια πρόκληση να κάνω την σάρκα να σιωπήσει. Η σάρκα ζητάει τα δικά της. Δεν ξέρω για εσάς, αλλά εγώ όταν πλησιάζει η ώρα του φαγητού σκέφτομαι, κάτι βγαίνουν καυσαέρια στο μυαλό και σκέφτομαι το φαγητό, αυτό μ' αρέσει, αυτό δεν μ' αρέσει, αυτό κάνω. Και λέω είναι δυνατόν ρε παιδί μου. Που είναι στο χέρι μου να φάω ό,τι θέλω, ό,τι δεν θέλω να μην φάω, δεν με πειράζει κανένας. Είναι δυνατόν στα 65 χρόνια. Και όμως το μυαλό αρχίζει και ασχολείται με κάποια πράγματα που δεν θα έπρεπε. Η νηστεία τι είναι, το κατεβάζω αυτό, φεύγει εντελώς αυτό από το μυαλό μου και εγώ αφιερώνομαι, παίρνω τον Σπύρο σαν ζωντανή θυσία και τον πηγαίνω μπροστά στον Κύριο. Αμήν. Είναι ένα ισχυρό πνευματικό εργαλείο που ο Θεός μας έχει δώσει στα χέρια μας, όταν αυτό γίνεται όμως με ταπεινή καρδιά, δεν γίνεται για να φανώ. Και δεν το κάνουμε σαν Εκκλησία για να δείξουμε εμείς κάνουμε. Μπορείς να το πεις, δεν είναι κακό, σαν Εκκλησία κάνουμε νηστεία, δεν το κάνουμε για να διαφημιστούμε, πολλές άλλες, αλλά όταν γίνεται με ειλικρινή πρόθεση, έχει πολύ δύναμη. Παίρνει πνευματική ενίσχυση και βαθύτερη σχέση με τον Θεό, σε φέρνει πιο κοντά στον Θεό. Είναι κάτι, κάποιος είχε πει, υπάρχει κάτι μαγικό, δεν πιστεύω ότι υπάρχει κάτι μαγικό
στον ουρανό. Υπάρχει κάτι πνευματικό, κάτι το υπερφυσικό, θα πω εγώ. Όταν η καρδιά κατεβαίνει, ταπεινώνεται και ησυχάζει μπροστά στον Θεό, τότε υπάρχει χώρος ο Θεός να εργαστεί. Είναι ωραίο να πάρεις. Για κάποιους που δεν το έχετε, δεν θα ήθελατε να συμμετέχετε, δεν σε πιέζω, μη στεναχωριέσαι, σε προτρέπω. Είναι ωραίο καθώς η Εκκλησία κάνει αυτό και υπάρχει ένα ωραίο χρήσμα πάνω από την Εκκλησία να ξεχωρίσεις μία ημέρα να καθίσεις με τον Κύριο. Μα θα χάσω τη δουλειά μου, μην χάσεις τη δουλειά σου. Πήγαινε στη δουλειά σου με νηστεία, δεν θα πάθεις τίποτα. Μη φοβάσαι. Και άμα πέσω κάτω, δεν πειράζει, θα σε σηκώσουν, δεν θα πέσει κάτω. Άμα δεις ότι δεν αντέχεις και ας πούμε γιατί δεν έφαγες, ας πούμε δεν ήπιες τον καφέ σου και ένας καφές σε κρατάει εκεί πέρα και εξαρτάσαι από έναν καφέ ή από ένα τόστ, τότε υπάρχει κάτι που θα έπρεπε να το δεις επάνω σου. Αμήν. Μπορεί λοιπόν όμως όταν μπορεί να φέρει πνευματική ενίσχυση πιο καθαρή και βαρύτερη σχέση. Όταν όμως δεν γίνεται με καθαρή καρδιά, δεν γίνεται με μετάνοια, δεν θα έχει αποτελέσματα στην πνευματική ζωή του πιστού. Εγώ θα έλεγα ότι θα έχει και ανάποδα αποτελέσματα. Όταν κάνω κάτι για να φανώ και όχι μόνο σε ημέρες νηστείας, γιατί αδέλφια εμείς πάμε όλοι μαζί σαν Εκκλησία και αυτό βοηθάει και υπάρχει μία χάρις, πολύ ωραία λέξη, χάρις που μπορείς να συνεχίσεις και να μπεις μέσα. Και γιατί η Εκκλησία κήρυξε αυτό το πράγμα, έτσι θα είναι ωραίο να το κάνεις. Υπάρχει βέβαια η αληθινή νηστεία, υπάρχει και η ψεύτικη νηστεία. Ο Θεός όμως αυτό που ψάχνει, δεν ψάχνει για το άδειο στομάχι. Δεν τον ενδιαφέρει τον Θεό. Ο Θεός ψάχνει για σπασμένη, για μία ταπεινή καρδιά. Αυτό ψάχνει. Και τι γίνεται στην νηστεία, φεύγουν τα πολλά ρε. Δεν έχω να κάνω αυτό, δεν έχω να κάνω εκείνο. Γιατί δεν είναι ότι μόνο το φαγητό. Και κάποια άλλα πράγματα που θα έκανα εκείνη την ημέρα την αφιερώνω στον Κύριό μου. Εκείνες τις 21 ημέρες κόβω τα πολλά και δίνω πολύ μεγαλύτερη έμφαση στην προσευχή. Υπάρχει, όπως είπαμε, και η ψεύτικη νηστεία. Είναι Ισαΐας 58:3. Γιατί λέει πιστέψαμε και δεν είδες, ταλαιπωρήσαμε την ψυχή μας και δεν γνώρισες. Πολλοί το κάνουν για να δει ο Θεός. Εδώ πέρα θα δούμε ότι ο άνθρωπος κάνει κάτι ξεχωριστό. Κάτι ξεχωριστό για να τον δει ο Θεός, για να φανεί. Δεν χρειάζεται να με δει ο Θεός. Ο Θεός βλέπει το μέσα της καρδιάς μου. Ούτε χρειάζεται να δείξω κάτι σε κάποιον άλλο. Η ψεύτικη νηστεία εστιάζει σε μένα, εστιάζει στο εγώ, θέλει ανταμοιβή, περιμένει κάτι να κάνει ο Θεός, κρατά μια θρησκευτική στάση, δόξα τον Κύριο. Η ψεύτικη νηστεία και ο Θεός. Η νηστεία προσπαθεί να εντυπωσιάσει τον Θεό, η αληθινή νηστεία επιτρέπει στον Θεό να αγγίξει και να αλλάξει τον άνθρωπο. Μ' αρέσει στον Ισαΐας 58:5. Αυτή είναι η νηστεία που εγώ διάλεξα. Να ταλαιπωρεί ο άνθρωπος στην ψυχή του μία ημέρα. Αυτή είναι η νηστεία, λέει ο Κύριος, που εγώ σου λέω να κάνεις. Να ταλαιπωρείς τον εαυτό σου. Το να λύνεις, να γέρνει το κεφάλι του σαν σπαρτό και να στρώνει κάτω από σάκο και στάχτη για τον εαυτό του. Νηστεία είναι, θα το ονομάσεις αυτό και ημέρα δεκτή στον Κύριο. Δηλαδή όταν κάνεις, ας πούμε, ακόμα και τα θρησκευτικά σου καθήκοντα. Αυτό είναι πραγματική νηστεία. Τι είναι νηστεία? Ακούστε τι όμως είναι νηστεία. Και εδώ πέρα μπορούμε να το δούμε στο Ισαΐας. Αυτό είναι το 5 που διαβάσαμε. Στο 6 μιλάει. Και μπορούμε να το δούμε πραγματικά ποια είναι η πραγματική νηστεία, η επιθυμία της καρδιάς του Πατέρα Θεού. Ισαΐας 58:6. Η νηστεία που εγώ διάλεξα δεν είναι αυτή. 1. Το να λύνεις τους δεσμούς της κακίας. Λύσε. Λύσε. Είναι μια ωραία ευκαιρία. Ναι, αλλά άστα άλλα, αδελφέ, αυτό είναι. Κάνω νηστεία, αρχίζω και φτιάχνω τον εαυτό μου. Το να διαλύεις βαριά φορτία που έχεις βάλει επάνω σε άλλους ή έχεις βάλει επάνω στον εαυτό σου. Πολλές φορές πιέζουμε τον εαυτό μας να φτάσει κάπου, να κατορθώσει κάτι. Γιατί? Για να δείξω. 3. Για να τον αφήνεις ελεύθερους, για να αφήσεις, δεν είναι αυτό το να αφήνεις ελεύθερους τους καταδενοσταυωμένους, αυτούς που έχεις από κάτω, και να συντρίβεις κάθε ζυγό. Δεν είναι 5. Το να μοιράζεις το ψωμί σου σε αυτόν που πεινάει. 6. Να δίνεις, δηλαδή, υπάρχουν άνθρωποι που πεινάνε. Να τους δίνεις από το ψωμί που εγώ σου έχω δώσει, λέει ο Κύριος. Να βάζεις μέσα στο σπίτι σου τους αστέγους και φτωχούς. 7.
αυτά δεν είναι εδάφια, είναι όλα αυτά που λέμε χαρακτηριστικά. Όταν βλέπεις τον γυμνό να τον δίνεις, 8, να μην κρύβεις τον εαυτό σου από τη σάρκα σου. Δεν είναι αυτή η νηστεία. Δεν είναι νηστεία αυτή το να φαίνεσαι και τι κάνεις εδώ στον Κύριο, ξέρεις, αποτραβιέμαι, δεν μπορώ σήμερα. Χαμογέλασες, κάνεις νηστεία, it's okay. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αδελφοί, θέλεις? Όχι, δεν θέλω, γιατί είμαι σε νηστεία, αλλά δόξα τον Κύριο, προχωράμε. Και δεν είναι κακό. Κάποιοι, ας πούμε, λένε, δεν θέλω να σου πω, αλλά μου το έχει ζωγραφίσει ότι κάνει νηστεία. It's okay, δεν είναι κακό να σου πω ότι κάνω νηστεία, ότι είμαι σε νηστεία, ότι... Και θα σας πω αυτό, εάν μόνος σου, πέρα από τις 21 ημέρες αυτές, διαλέξεις να κάνεις νηστεία και θέλεις να σε βοηθήσουμε, σε παρακαλώ, έλα να μας πεις, εμένα εγώ θα κάνω νηστεία γι' αυτό, να καθίσει η Εκκλησία, τουλάχιστον με προσευχή να σε υποστηρίξει. Η αληθινή νηστεία έχει αποτελέσματα. Ισαΐας 58, 8, αλλά θα διαβάσω το 9. Τότε θα κράζεις και ο Κύριος θα απαντάει, θα φωνάζεις και εκείνος θα λέει, ορίστε, να με εγώ. Όταν νηστεύεις και προσεύχεσαι, ο Θεός θα έρχεται να απαντάει. Αν βγάλεις από ανάμεσά σου τον ζυγό, αυτό που είναι, την ανάταση του δαχτύλου, βλέπεις οι άνθρωποι και αυτό και... Αμήν. Και τα μάταια λόγια, ανοίγει ο άλλος και λέει λόγια. Λόγια πολλά. Λόγια πολλά γενικά, ότι τα ξέρω όλα. Λόγια πολλά. Ήρθανε τα παιδιά, ήρθανε σήμερα, έχουν φτάσει στην Αθήνα. Και λέω, βγήκανε με κάποια άτομα και λέω, τι γίνεται? Λέει, βγήκαμε με αυτόν. Υπάρχουν κι άλλοι, γιατί έχουμε κάποιους δικούς μας που τα ξέρουν όλα. Βρήκαμε κι άλλους, λέει, μου κάνει εντύπωση, το μεταξύ, δεν μπορώ τους ανθρώπους που τα ξέρουν όλα. Όχι γιατί εγώ δεν τα ξέρω και δεν τα ξέρω. Δεν τα ξέρω, δηλώνω, δεν θέλω και δεν με ενδιαφέρει να τα ξέρω, γιατί δεν τα ξέρω. Ρωτάω τους ανθρώπους και κάτι που ξέρω το ρωτάω, γιατί πάντα μαθαίνω κάτι παραπάνω. Και υπάρχουν οι άλλοι που τα ξέρουν όλα. Ο Κύριος λέει όμως, βγάλε το ζυγό από ανάμεσά σου, την ανάταση του δακτύλου και τα μάταια λόγια. Λόγια, πολλά λόγια. Κόψε λίγο τα λόγια. Και έτσι κάνει και γινόμαστε όλοι διδάσκαλοι σε πολλά πτέωμενα απαντές. Να το θυμάσαι αυτό. Και ανοίγεις την ψυχή σου σε εκείνον, την ανάταση του δακτύλου και τα μάταια λόγια. Και β, να ανοίγεις την ψυχή σου σε εκείνον που πεινάει, ευχαριστείς τη θλιμμένη ψυχή. Τότε, όταν τα κάνεις αυτά, όταν βγάλεις από τον ζυγό, όταν σταματήσεις να μιλάς μάταια λόγια, όταν σταματάς να σηκώνεις το δάχτυλο και όταν αρχίσεις να ανοίγεις την ψυχή σου σε εκείνον που πεινάει και να ευχαριστείς κάποιον που είναι θλιμμένος, τότε το φως σου θα ανατέλει μέσα στο σκοτάδι και το σκοτάδι σου θα είναι σαν μεσημέρι. Μιλάμε για υποσχέσεις. Έτσι, από τον ουρανό κατευθείαν. 11, εδάφιο 11, και ο Κύριος θα σε οδηγεί πάντοτε και θα χορταίνει την ψυχή σου μέσα σε ανομβρίες και θα παχύνει τα κοκαλά σου και θα είσαι σαν κήπος που ποτίζεται και σαν πηγή νερού που τα νερά της δεν στερεύουν. Αδέλφια, όταν το σημείωνα, όταν το φτιάχνα, το μήνυμα με ενθουσίασε. Όταν εγώ αρχίζω και κόβω και προσπαθώ να γίνω καλός μπροστά στον Κύριο για να ευχαριστήσω τον Κύριο. Είτε μέσω από την προσευχή, ιδιαίτερα όταν έχω αφιερώσει τον εαυτό μου στο να κάνω νηστεία και να θέλω να κάνω πράξη, δηλαδή να τα φτιάξω με τον αδελφό μου, να γίνω ευαίσθητο σε κάποιον ο οποίος έχει πρόβλημα, να κοιτάξω ποιον μπορώ να βοηθήσω, γιατί μιλάει για φαγητό, αλλά μπορεί να είναι κάτι άλλο που ο άλλος μπορεί να έχει ανάγκη. Όταν κάνω εγώ, τότε λέει το φως σου θα ανατέλει μέσα στο σκοτάδι και το σκοτάδι σου θα είναι σαν μεσημέρι. Ο Κύριος θα σε οδηγεί, μου αρέσει αυτό, πάντοτε. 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 Και θα χορταίνει την ψυχή σου μέσα σε ανομβρίες όταν οι άλλοι θα πεινάνε, δεν θα διψάνε, δεν θα έχουν εσένα ο Θεός θα την χορταίνει την ψυχή σου και θα παχύνει τα κοκαλά σου και θα είσαι σαν κήπος που ποτίζεται. Είναι τρομερό. Μόνο που το διαβάζουμε. Αν σκέφτεσαι να νηστέψεις, μην το κάνεις. Έτσι λοιπόν από φόβο, μην το κάνεις για να φανείς. Κάντο όμως γιατί το κάνει η Εκκλησία, γιατί υπάρχει χάρις. Μην το κάνεις άμα δεν θέλεις. Δεν μπορώ πολλές ημέρες. Κάντο όσο μπορείς. Και μέσα σε μία ημέρα μην το κάνεις αν δεν μπορείς όλη την ημέρα. Ξεκίνα με κάποιες ώρες. Ξεκίνα με το να ξεχωρίσεις τον εαυτό σου. Αμήν. Κάντο γιατί θέλεις να πλησιάσεις τον Πατέρα. Και ο Θεός
θα δει την καρδιά σου. Ο Θεός δεν βλέπει το πρόγραμμα, βλέπει την καρδιά. Τι περιλαμβάνει μία νηστεία? Περιλαμβάνει ταπείνωση. Η νηστεία ξεκινάει πάντα, θα δούμε Δανιήλ 3:5, ξεκινάει από ταπείνωση. Θα μας πει ο Δανιήλ, και έστρεψα το πρόσωπό μου στον Κύριο για να κάνω προσευχή, δεήσεις, αλλά πώς? Με νηστεία. Προσευχή και δεήσεις. Με νηστεία. Και σάκο και στάχτη, τότε ρίχνανε σάκο γιατί ήταν ένα είδος ταπείνωσης. 4. Και δεήθηκα στον Κύριο τον Θεό μου και εξομολογήθηκα και είπα. Τι βλέπουμε εδώ πέρα, για να δούμε το εδάφιο? Έστρεψε το πρόσωπό του στον Κύριο. Αυτό σημαίνει ότι σταμάτησε να κοιτάζει λύσεις στον εαυτό του. Και τι έκανε? Στράφηκε ολοκληρωτικά στον Θεό. Σταμάτησε να ψάχνεις λύσεις από μόνος. Στρέψου κατευθείαν στον Κυριό μας. Ο Δανιήλ λέει με τη ζωή του, Κύριε, δεν έχω δικαιολογίες, δεν έχω απαιτήσεις. Στέκομαι μπροστά σου, έτσι αυτό που βλέπεις, αυτό είναι. Η ταπείνωση δεν τραβάει τον Θεό προς τα κάτω, μας ανεβάζει εμάς προς τα πάνω για να τον συναντήσουμε και να λάβουμε από Αυτόν. Κάτι άλλο που έχει η νηστεία, έχει ταπείνωση, είπαμε, έχει μετάνοια. Η μετάνοια εδώ είναι μια απλή παραδοχή των λαθών. Ο Δανιήλ δεν λέει έκαναν λάθος οι άλλοι, λέει Κύριε εμείς φταίξαμε. Αμαρτήσαμε, αποστατήσαμε. Θα πει στο 4:5 και δεήθηκα στον Κύριο τον Θεό μου και εξομολογήθηκα και είπα «Ω Κύριε ο μεγάλος και φοβερός που φυλάττεις τη Διαθήκη και το έλεος εκείνους που τον αγαπούν και τηρούν τις εντολές σου». Τώρα στο 17 «Εισάκουσε Θεέ μας την προσευχή του δούλου σου και τις δεήσεις και επίλαμψε το πρόσωπό σου ένεκα του Κυρίου επάνω στο ερημωμένο θυσιαστήριό σου». Στο 18 θα μας πει «Στρέψε Κύριε το αυτί σου και άκουσε, άνοιξε τα μάτια σου και δες τις ερημώσεις μας και την πόλη επάνω στην οποία προκλήθηκε το όνομά σου, επειδή εμείς προσφέρουμε μπροστά τις οικεσίες μας, τις οικεσίες μας αλλά για πολλούς και για τους πολλούς εκτιρμούς. Και δίνουμε δόξα στον Θεό». Τι βλέπουμε εδώ πέρα? Είναι μια έκφραση μετάνοιας, είναι παράκληση, είναι ταπείνωση, είναι δέηση, είναι εξομολόγηση, είναι δοξολογία. Αυτό περιέχει. Όλα αυτά κλείνονται μέσα σε μια νηστεία. Έχει δέηση, ζητάει βοήθεια, έχει εξομολόγηση, αναγνωρίζει την αλήθεια. Κύριε, φταίξαμε και εξομολογήθηκα μπροστά στον Θεό. Άκουσε με να σου πω τώρα ένα μυστικό. Εγώ, εσύ και το Facebook. Δεν χρειάζεται να κρυφτείς από τον Θεό. Τα ξέρει όλα. Όταν εξομολογείσαι, το βγάζεις από μέσα σου, βοηθάει εσένα, δεν βοηθάει τον Θεό. Ο Θεός το είναι ωραίο για τον Θεό, το περιμένει, το ζητάει ο Θεός. Ούτε όταν είδες οι 10 λεπροί πήγανε, γυρίσανε οι 9, θεραπευτήκανε, γύρισε ο ένας, οι 9 δεν γυρίσανε. Όταν ο Χριστός είπε πού είναι οι άλλοι 9, δεν το έκανε γιατί ας πούμε ρε παιδί μου θα το κάνω και θα γυρίσω να με ευχαριστήσουν, όχι. Αλλά η ευγνωμοσύνη δείχνει χαρακτήρα, δείχνει ωραία καρδιά και ο Θεός, τον Θεό τον ενδιαφέρει πολύ η καρδιά σου, τον ενδιαφέρουν πολύ τα κίνητρά σου. Και η νηστεία, γι' αυτό λέμε, όπως κάνουμε νηστεία, κάνε όσο χρειάζεται, όσο πρέπει, εάν θέλεις. Θα είναι ωραίο να κάνεις, έστω και λίγο μέσα σε μία ημέρα, λίγες ώρες, είναι ωραίο να ξεχωρίσεις τον εαυτό σου, γιατί αυτό θα σε βοηθήσει εσένα πάνω απ' όλα. Αμήν. Δίνουμε δόξα στο όνομα του Κυρίου. Είπαμε όλα αυτά. Τι γίνεται όταν κάνεις νηστεία? Ο Θεός έρχεται προς απάντησή σου. Από την πρώτη ημέρα θα δούμε, Δανιήλ 10, 10, 13, το 10ο κεφάλαιο από το 10 στο 13, από την πρώτη ημέρα θα δούμε ότι ο Κύριος άκουσε και ήρθε. Δεν ήταν η καθυστέρηση, δεν ήταν άρνηση, ήταν πνευματική μάχη και θα το δούμε. Δανιήλ 10, 13, 10, 10, 13 και εξάφνου με άγγιξε ένα χέρι και με σήκωσε πάνω στα γόνατά μου και στις παλάμες των χεριών μου και είπε Δανιήλ, άνδρα υπερβολικά αγαπητέ, εννόησε τα λόγια μου. Στο 12 του λέει μην φοβάσαι. Δανιήλ, επειδή από την πρώτη ημέρα κατά την οποία έδωσες την καρδιά σου να εννοείς έχοντας ταπεινωθεί μπροστά στον Θεό. Πιάστε κάποιες λέξεις κλειδιά. Έχω αρχίσει και κλείνω λέξεις μέσα στην γραφή. Παλιά σημείωνα κομμάτια, τώρα κλείνω κάποιες λέξεις. Έχοντας ταπεινωθεί μπροστά στον Θεό,
τότε εισακούστηκαν τα λόγια σου και εγώ ήρθα στα λόγια σου. Πότε? Από την πρώτη μέρα. Από την πρώτη μέρα, ναι, αλλά δεν βλέπω αποτέλεσμα. Από την πρώτη μέρα η απάντηση φεύγει από τον ουρανό και έρχεται. Μα γιατί δεν γίνεται? Όχι γιατί ο Θεός τη βαστάει, κάτσε να δούμε τι θα κάνει, αλλά γιατί ίσως υπάρχει μάχη στον δρόμο. Εισακούστηκαν τα λόγια σου και ήρθα εγώ στα λόγια σου, όμως ο άρχοντας της βασιλείας της Περσίας αντιστεκόταν σε μένα 21 μέρες. Αλλά δες, ο Μιχαήλ, ένας από τους πρώτους άρχοντες, ήρθε για να με βοηθήσει και εγώ έμεινα εκεί κοντά στους βασιλιάδες της Περσίας. Η νηστεία, τι βλέπουμε, φέρνει πνευματική διάκριση και μιλάει και κατευθύνει και έχει κατεύθυνση από τον Κύριο. Οι ηγέτες στην εκκλησία της Αντιόχειας προσευχήθηκαν πριν να αποστείλουν τον Παύλο, θυμάστε, και τον Βαρνάβα για ιεραποστολή. Και θα μας πει στις πράξεις 13:2, ενώ λάτρευαν τον Κύριο και νήστευαν, το Άγιο Πνεύμα είπε, χωρίστε σε μένα. Ενώ λάτρευαν τον Κύριο και νήστευαν, τότε το Άγιο Πνεύμα μίλησε, χωρίστε σε μένα τον Βαρνάβα και τον Σάβλο για το έργο τους οποίους τους έχω καλέσει. Η νηστεία ενισχύει την σχέση σου με τον Θεό. Και μέσα από εκεί υπάρχουν κάποια είδη δαιμονίων που φεύγουν μόνο με νηστεία και προσευχή. Θυμάστε αυτήν τη θεραπεία του γιου, του ανθρώπου αυτού που ο γιος του πάθαινε, θηληνιαζότανε. Θα το δούμε στο Ματθαίος 17, 14, 20. Πήγε κάποιος στον γιο του στον Κύριο και λέει, Κύριε, λέησε τον γιο μου, επειδή παθαίνει θηληνιασμό και υποφέρει πάρα πολύ, με αποτέλεσμα να πέφτει στη φωτιά, στο νερό, το 16 εδάφιο, και τον έφερα στους μαθητές, αλλά δεν μπορούσαν να κάνουν κάτι. 17, θα πούμε στο 19, τότε στο 17 είπε ο Ιησούς, μέχρι πότε διαστραμμένη γενιά θα είμαι μαζί σας, και ο Ιησούς επιτίμησε το δαιμόνιο και το δαιμόνιο βγήκε από αυτόν και αυτός θεραπεύτηκε. Ακούστε όμως, τότε καθώς μαθητές πλησίασαν ιδιαιτέρως τον Ιησού, του είπαν, γιατί εμείς δεν μπορέσαμε να το βγάλουμε το δαιμόνιο? Και ο Ιησούς είπε, εξαιτίας της απιστίας σας, επειδή σας διαβεβαιώνω, αν έχετε πίστη σαν κόκκο συνάπεως, θα πείτε σε αυτό το βουνό, πήγαινε από εδώ και θα πηγαίνει, και πήγαινε από εκεί και δεν θα υπάρχει τίποτα αδύνατο σε εσάς. Ακούστε όμως στο εδάφιο 21, Ματθαίος 17, 21. Τούτο μάλιστα το γένος δεν βγαίνει παρά μονάχα με προσευχή και νηστεία. Όταν δεις ότι προσπαθείς για χρόνια, για πολύ καιρό, ίσως για χρόνια, και κάποια πράγματα δεν μπορείς να τα δουλέψεις, ίσως χρειάζεται να ξεκινήσεις να μπεις σε μία σειρά στο προσευχή και νηστεία. Προσευχή και νηστεία. Να δούμε ποιανού θα περάσει. Αυτό που θέλω να σου πω είναι ότι αυτού που θα περάσει θα είναι σε σένα και δίνουμε δόξα τον Ιησού Χριστό. Η νηστεία ενισχύει τη δύναμη της προσευχής. Και βλέπουμε, δεν βγαίνει παρά μονάχα με νηστεία, με προσευχή και νηστεία. Δεν βγαίνει η νηστεία, η νηστεία ενισχύει τη δύναμη της προσευχής. Τι γίνεται όταν κάνει κάποιος νηστεία? Δεν αλλάζει ο Θεός, εμείς αλλάζουμε. Ανακεφαλαιώνοντας, η καρδιά ταπεινώνεται. Η προσευχή γίνεται πιο ειλικρινής. Πάω με ειλικρινή καρδιά. Έχω πάρει μία απόφαση να ξεχωρίσω τον εαυτό μου. Έρχεται πνευματική καθαρότητα. Ο Κύριος με βοηθάει, καθώς έχουν φύγει πολλές φωνές, μπορώ και είμαι πιο ελεύθερα, πιο ήσυχος στον Κύριο. Η νηστεία σε οδηγεί να κάνεις πράξη τον Χριστό. Ενισχύεται η δύναμη της προσευχής και βαθαίνει η σχέση σου με τον Θεό. Καθώς έχουμε ξεκινήσει αυτές τις ημέρες της νηστείας. Θέλω να σε προτρέψω, αν δεν έχεις μπει ακόμα και θέλεις να μπεις στη νηστεία του Δανιήλ, έχω κάποια φύλλα που θα ήθελα να σου δώσω να δεις τι είναι αυτό που μπορείς να φας, τι δεν είναι αυτό που μπορείς να φας. Την νηστεία του Δανιήλ. Υπάρχει όμως και μια ολοήμερη νηστεία που μπορείς να κάνεις. Κάνε για τον εαυτό σου, για την γυναίκα σου, αν είσαι άντρας, για τον άντρα σου, αν είσαι γυναίκα. Κάνε τι καλύτερο μπορείς να κάνεις για τον εαυτό σου και την οικογένειά σου και θέλουμε να σου δώσουμε μετά να βάλεις και τα αιτήματα της Εκκλησίας. Αδέλφια, ας στεκόμαστε ο ένας δίπλα στον άλλο. Συνηθίζω να λέω πάντα, είναι ένας κύκλος. Σήμερα σε χρειάζομαι, αύριο θα με χρειάζεσαι εσύ. Σήμερα με χρειάζεσαι, αύριο θα σε χρειάζομαι εγώ.
Το έχει κάνει ο Θεός έτσι, να χρειαζόμαστε ο ένας τον άλλον. Έτσι λοιπόν θα πάμε καθώς προχωράμε την νηστεία, μην πιεστείς άμα δεν θέλεις. Εάν θέλεις όμως, είμαι εδώ πέρα διαθέσιμος, ρώτησέ με ό,τι θέλεις, να βάλουμε αυτόν τον χρόνο να πλησιάσουμε τον Κύριο. Δεν ξέρω, έχω μέσα στην καρδιά μου αυτόν τον χρόνο. Θέλω περισσότερο Θεό, ρε παιδιά. Περισσότερο Θεό. Είμαι 37-38 χρόνια με τον Κύριο. Δεν θέλω πήγαινε έλα στην εκκλησία απλά. Θέλω να συναντήσω τον Θεό. Έχω ανάγκη να έρθω πιο κοντά στον Ιησού Χριστό. Θέλω Χριστό στην ζωή μου. Θέλω να φύγουνε πράγματα. Θέλω αποτελέσματα. Δεν θέλω να πηγαίνω έρχομαι χωρίς να υπάρχει κάτι. Η ζωή μου να είναι άδεια. Δεν θέλω, ρε παιδιά. Θέλω Χριστό. Και θέλω να με ακολουθήσεις, εάν θέλεις. Μη στεναχωριέσαι αν δεν θέλεις. Ή αν έχεις δικό σου πρόγραμμα. Αυτή η εκκλησία όμως φέτος πάει εκεί. Θέλουμε να γνωρίσουμε καλύτερα την αγάπη του Πατέρα Θεού. Θέλουμε να τη γνωρίσουμε, να ανακαλύψουμε τι είναι αγάπη. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά της αγάπης. Τι είναι αγάπη, τι δεν είναι αγάπη. Γιατί πολλές φορές έχουμε και λάθος εικόνα. Σ' αγαπάω, είναι δόξη στον Κύριο. Αυτό δεν το δέχομαι. Αυτό τι είναι, και φύγε η αγάπη. Θέλουμε λοιπόν να καταλάβουμε τι είναι η αγάπη, να γνωρίσουμε την αγάπη. Θέλουμε να βουτήξουμε στην αγάπη, να ενδυθούμε την αγάπη. Τι είδαμε την περασμένη εβδομάδα. Να ενδυθείς, λέει, την αγάπη. Είναι σε σένα και σε μένα να ενδυθούμε. Και μετά να κάνουμε πράξη την αγάπη. Όπως περιμένω να μου φερθείς καλά. Όπως περιμένω να με φροντίσεις, να με τιμήσεις. Όπως περιμένω να με αναγνωρίσεις. Έτσι πρέπει να σε αναγνωρίσω. Έτσι πρέπει να σε αναγνωρίσω. Οι άνθρωποι όταν μπαίνουν μέσα σε σπίτια αμέσως σηκώνονται όρθιοι και τέτοια θέλουν να τιμήσουν γιατί είναι οπλημένα. Θα σηκωνόμαστε ο ένας για τον άλλον. Το ξέρετε ότι εγώ σηκώνομαι για το πιο απλό παιδί, σηκώνομαι. Όταν είμαι σε ένα σπίτι. Δεν θα καθίσω να σε χαιρετήσω από κάτω. Θα σε χαιρετήσω από πάνω. Θα σηκωθώ ψηλά. Όταν πηγαίνω, επισκέπτομαι σπίτια, όσο και να είναι ο άλλος, να είναι μικρός. Θέλω να τον τιμήσω. Γιατί αυτό είναι αυτό που είμαι εγώ. Όχι αυτό αν πρέπει να του αξίζει ή όχι που του αξίζει. Αυτό θα κάνουμε φέτος. Θα πλησιάσουμε περισσότερο τον Θεό και καθώς πλησιάζουμε και καθώς ο Θεός το ένα θα μαθαίνουμε την αγάπη, θα ντυνόμαστε την αγάπη, θα πράττουμε την αγάπη. Ακούστε όμως αυτό για να είμαστε λίγο προετοιμασμένοι. Πολύ πιθανόν θέλοντας να δουλέψουμε στην αγάπη, ο Θεός θα επιτρέψει να έρθουν καταστάσεις που θα πρέπει να την χρησιμοποιήσουμε την αγάπη. Και δεν τη χρησιμοποιούμε έτσι. Αμήν. Τη χρησιμοποιούμε έτσι. Δίνοντας ευκαιρίες στους άλλους. Όπως θέλουμε εμείς να μας δώσει ευκαιρίες. Και σε αυτό το ταξίδι σε θέλουμε κοντά μας. Γιατί υπάρχει κάποιος ο οποίος σε αγαπάει, που το όνομά του είναι Ιησούς Χριστός. Ο οποίος σε δέχεται έτσι όπως είσαι. Θέλει το καλύτερο για σένα. Ο Χριστός σε αγαπάει με τον καλύτερο τρόπο. Περιμένοντας όχι να αλλάξεις για να έρθεις κοντά του, θέλοντας να έρθει κοντά του για να σε βοηθήσει αυτός να αλλάξει. Έλα στον Ιησού Χριστό. Σήμερα είναι μια μοναδική πρόσκληση για σένα, όχι για τον διπλανό, για σένα που μας βλέπεις μέσα από το διαδίκτυο. Έλα στον Ιησού Χριστό. Μα είμαι λερωμένος, μα είμαι βρώμικος, μα έχω πάθη και αδυναμίες. Έτσι όπως είσαι. Τα υπόλοιπα θα τα αναλάβει αυτός. Θα σου δώσει αυτός δύναμη από την δύναμή του. Ναι, αλλά θα με δεχτεί έτσι όπως είμαι. Θα σε δεχτεί γιατί έτσι λέει ο λόγος του Θεού. Έτσι δέχεται τους ανθρώπους. Ακόμα όταν είμαστε εμείς μέσα στην βρωμιά, μέσα στην αμαρτία, ο Κύριος, ο Πατέρας Θεός έστειλε τον Γιο Του να πεθάνει για μας. Έλα στον Ιησού Χριστό. Υπάρχει ελευθερία, υπάρχει αποκατάσταση, υπάρχει θεραπεία αν την χρειάζεσαι. Υπάρχει σωτηρία, μια νέα ζωή. Θα γίνεις νέο κτίσμα. Και η ζωή σου δεν θα είναι ποτέ ίδια. Πού το ξέρεις θα μου πεις. Πολύ ωραία ερώτηση. Θα σου πω ότι το είδα στην ζωή μου, το είδα στην οικογένειά μου, το βλέπω με τους υπόλοιπους ανθρώπους εδώ πέρα. Έτσι λοιπόν δεν είναι τυχαίο που βλέπεις αυτό το μήνυμα. Έλα στον Ιησού Χριστό. Και θα μου επιτρέψεις όλοι μαζί να κάνουμε μια προσευχή. Πατέρα, στο όνομα του Χριστού. Ερχόμαστε μπροστά σου με ένα μεγάλο ευχαριστώ. Σε ευχαριστούμε και για αυτούς εδώ μέσα και για αυτόν τον φίλο, την φίλη που μας βλέπει μέσα από το διαδίκτυο. Προσεύχομαι, Κύριε, να γνωρίσουν τον Ιησού Χριστό.
Και θέλουμε να μας βοηθήσεις και εμάς να σε πλησιάσουμε περισσότερο, να πλησιάσουμε περισσότερο τον Ιησού Χριστό. Θέλουμε να μας βοηθήσεις να κάνουμε πράξη τον Χριστό, Κύριε, αλλά πάνω απ' όλα να τον γνωρίσουμε και να βαθύνουμε μέσα στην αγάπη του. Πατέρα, προσεύχομαι για κάθε μέλος της Εκκλησίας μας, όπου και να είναι. Θέλουμε εσύ να προπορεύεσαι και να δοξάζεσαι. Σε ευχαριστούμε, σκεφτόμαστε την Μαρία, προσεύχομαι για πλήρη θεραπεία επάνω της στο όνομα του Χριστού, προσεύχομαι για την Βίβιαν καθώς έχασε τη θεία της. Κύριε, προσεύχομαι για τα ζευγάρια μας, τους νέους μας. Και Κύριε, σε ευχαριστούμε γιατί εσύ είσαι μαζί μας και όχι εναντίον μας. Όλα αυτά στα ζητάμε στο όνομα του Ιησού Χριστού και όλοι μαζί είπαμε αμήν, αμήν, αμήν. Θεός μας να σε ευλογεί. Τι υπέροχο που είναι που είσαι πάντα μαζί μας. Θα εκτιμήσουμε εάν είσαι στην περιοχή μας, θα χαρούμε πολύ να σε έχουμε κοντά μας. Ο Θεός να σε ευλογεί, μην ξεχνάς. Ο Θεός σε αγαπάει. Το ίδιο και εμείς. Να έχεις ένα καλό υπόλοιπο. Γεια σας, αγάπη.